Να το παίξει δίκιο. Νούμερο 2 Παπανίκου Νικόλαος. Νούμερο 3 Περκατόρος Αλέξανδρος. Νούμερο 4 Λυσγάρας Χρήστος. Στο 5 Γιαννετάκης Μιχαήλ. 7 Μουσιωτήτας Κωνσταντίνος. 8 Μανιώτης Θεόδωρος. 9 Ζικενίδης Καράλαμπος. Παπά, θα δω και αστυνομία βίντεο. 11 Κυριάκης Δημήτριος. Άγιος Δημήτριος. Δημήτριος. Δημήτριος πάλι. Τζουμάκας Δημήτριος Ηλίας. Πάλι Δημήτριος. Τσίτσιος Χρήστος. Πάλι Δημήτριος. 13 Πάνου Άγγελος. 14 Γιαννούλης Σπυρίδων. Σπυρίδος. 15 Πατσιούρας Γεώργιος. Καθίσουμε κοντά με τους ανθρώπους. Ξαντάς Δημήτριος. Τι θα κάτσω. 17 Δημητρέλιος Γεώργιος. 19 Παπαδόπουλος Έλωνος. Παιδιά, 20 άκου, πες ότι είναι το μέρος 3. Στο μέρος 3. Ο παπάς είπε ότι είναι το μέρος 3. Έχει φωτιά! Τα κρυγόνα. Τι κάνουν? Πάμε να καθίσουμε. Μικρά παιδιά! Ναι. Κολόπεδα. Μικρά κολόπεδα. Πάμε από εκεί. Είναι φανατική. Πάμε στα σκαλιά. Όχι, τέρμα πάνω κάτω πάμε εμείς. Έλα από εδώ. Εκεί τέρμα, πού είναι τα κρυγόνα. Τράβω βίντεο εκεί. Κάνε το πάνω. Μικρές τα. Πολύ αστυνόμοι. Πάμε εκεί. Πάμε εκεί πέρα. Πάμε εκεί πέρα. Ναι, εκεί πέρα. Πάμε εδώ. Από εδώ. Αλοπάτι, έχεις αλοπάτι για να πάνε Να κάτσουμε εκεί πέρα. Κάτσουμε. Πούμε ψηλά. Απλά είσαι ο Σταυρός. Ψηλά. Εμείς ανεβούμε πιο ψηλά. Έχει και μασκότη, βλέπεις. Ναι, ναι. Κοίτα πάσα νερά. Δεν πετάς πάσα νερά. Τα σαν νερά. Δεν πατάς μέσα γραφείς. Α, έρχομαι ακόμα πιο ψηλά. Κόμικ. Αι, κόμικ. Κάτσε εσύ. Όχι, κάτσε εσύ εκεί. Έλα, αυτό δεν έχεις. Ολέ, ολέ. Όλο γέρι συντρελαίνομαι. Κόμπος τις αγγέντες. Όχι, δεν θέλω. Τριώνεις. Έλα, πάμε, πιέστε, πιέστε. Τι είναι αυτό? Όλα γέρι συντρελαίνομαι. Άτα.
μασκότ της ομάδας. Θα παίξει κι αυτό. Όχι, είναι μασκότ. Να καθίσει λες εδώ. Τα τίποτα χτυπάνε δυνατά, τα κάτω παίρνουνε φωτιά. Εγώ σου τραγουδώ, για σένα μόνο ζω, άρα γέρισα να σ' αγαπώ. Μπαμπά, να πάρουμε κι εμείς κόρνα. Να πάρουμε Να πάρε. Ναι, να ξαναπάρουμε. Πάμε φορά που θα έρθουμε. Τι. Θα πάρουμε την κόρνα. Πάμε καλά, έλα, πάμε. Όχι, καθόλου. Πρώτα στα αυτιά. Δυνατό ήταν. Δυνατό ήταν. Σκατά. Όταν γέννησα να βάλε ένα γκολ, ένα γκολ, ένα γκολ. Όταν γέννησα να βάλε ένα γκολ, ένα γκολ, ένα γκολ. Έλα, σουτ, σουτ. Συγκίνησε. Συγκίνησε. Τώρα. Ναι. Εμείς είμαστε με τα μαύρα. Και εμείς είμαστε με τα μαύρα. Εμείς με τα μαύρα. Εμείς βάζουμε γκολ πάνω. Η άλλη με τα κίτρινα είναι ο Ορδαϊκός, άλλη ομάδα. Εγώ με τα μαύρα είμαι. Πάμε. Πίεσε, πίεσε. Μαλάκα, το πέτυχε. Το πέτυχε. Τους κρυώνεις. Όχι. Ωραία μαλάκα, γιατί φωνάσου. Έτσι φωνάζουν, στην πύλη. Διώξτε, διώξτε. Ρε παιδιά, ρε παιδιά. Γερά, γερά με τσαμπουκάτα, γερά. Γερά, γερά με τσαμπουκάτα, γερά. Γερά, γερά με τσαμπουκάτα. Ωραία γκολ.
παίζεις με το κοινωνική και τι βοηθείτε. Έχεις σφυρίχτρα. Έγινε φάουλ και σφυρίξει. Όγια ρε πουτάνα. Πάμε, πουτάνα. Ποδάρια. Σε σελιδάκι μπανάνες δεν ήταν. Δεν είναι. Είναι πάρα πολύ αστείο, μεγάλη μαλακιά που πέταξε στους πάλι. 35 μαρακίες, ναι. Λες δεν είναι. Σου! Ρονάλντο. Ρε μαλάκα, ρίξε. Ρίξε. Μαλάκα, ρήμον. Πιπς. Κρύωσες. Όχι. Θα σου βάζει κουκούλα από εδώ. Όλη φορά είναι κουκούλα. Θα σου βάζει κουκούλα. Όχι. Τον αγαμώ την Τουρκία! Σκουφούσο. Σκούφο. Ούτε εγώ. Αγάπη σου, 11. Άντε αγάπη σου, μαλάκα. Έλα, γαμίσου μαλάκα. Όπου την κολλάρα έχεις εσύ, Νάισμαν. Ρίξε πούτσο. Τι είναι αυτό? Φωτογράφος. Να μας τρέχεις με φωτογραφία. Μας βγάλε φωτογραφία. Μας βάλει τις ειδήσεις. Γιατί? Μου στο είπε, η φίλα της Αγέννης άρχισε. Η φίλα της ομάδος. Δεν θέλω να με βγάλει φωτογραφία. Δεν ξέρω σε Τι? Τι? τους κάτω της κερκίδας τους βάζουν φωτογραφία. Μας έβγαλε φωτογραφία. Ευτυχώς. Πάμε κάπου άλλο να μην μας βγάλει. Δεν θέλω να μας βγάλει. Κοίτα, άλλη μια δουλειά να κάνεις και έχεις πάρα πολλά. Θεωρείς μωρέ!
θέσουμε στον ίδιο για να πάμε να ζητηθούμε. Μπαμπά, δεν θέλω να μας βγάλει αυτός Δεν έρχεται. φωτογραφία. Πάμε κάπου αλλού να μην μας βγάλει φωτογραφία. Θα τα μισή. Βάλε κάνε έτσι. Όχι, δεν θέλω. Πάμε να φύγουμε. Βαριέθηκα. Διώξτε, διώξτε! Πάμε Κυριάκη, στο αποδό. Πάμε. Πάμε πίεση! Offside. Μπράβο! Μπράβο Λάιντμαν! Ωραία πουτάνα. Δείξε πόδι. Μπράβο, πάμε! Πώς κατάλαβα. Μπαμπά, δεν θέλω να μας βγάλει φωτογραφία. Πάμε, έλα! Θα είσαι γνωστός. Ναι, άμα σε βάλει φωτογραφία. Και εμένα. Εμένα γιατί δεν με τραβάει. Έχει μικρό παιδί απαγορεύεται. Και εγώ γιατί τραβάω μικρά παιδιά βίντεο. Απαγορεύεται, αυτό το έχω πει. Και αυτός. Μπορεί λούκρα μωρέ μαλάκα, θες να μου κάνεις και τρίπλα. Ωραία λούτρα. Πάμε πιο ψηλά. Πάμε πιο πάνω. Έλα, βγείτε έξω, βγείτε! Είναι πιο ωραία. Έλα, ανέβουμε! Έλα! Ολέ, το μπούστο μαλάκα. Γιατί βαράνε, για αυτούς ή για τους άλλους. Γιατί παλιοί μας, γιατί είναι τα κίτρινα. Εμείς είμαστε μαύροι, εμείς βάζουμε γκολ εκεί και βάζουμε γκολ εδώ. Και εγώ βάζω γκολ εδώ. Μπαμπά, είμαι με τους κίτρινους, εσύ με ποιος είσαι? Μαύρος είμαστε, είμαι ανακοίνωση άρθρο. Δεν είμαι με τους μαύρους. Είμαι με αυτούς. Παιδιά, είμαι με τους κίτρινους. Μπαμπά, εγώ βάζω γκολ εκεί και εσύ βάζεις γκολ εκεί. Ωραίο.
πάμε. Άρτε ουλέ. Γαμώ το τίποτα, ναι, γαμώ το τίποτα. Αφήσε το να μωρέ το boost αυτό. Ω, και καλά τώρα. Παίζει να αγοριόμαστε ρε. Ω, γαμώ. Τι μιλάς ρε. Ω, μαλάκα. Άρτα γέννηση, άρτα γέννηση. Ωραία μαλάκα. Κάμισε το. Έλα. Τι, Γιάννης. όχι. Έλα στον μπούσι. Γαμίστε το. Γαμίστε το μωρέ. Ρε Βουλγάρι. Ίσχε φαίνεσαι. Και από το μπούσι σου κρέμεσαι. Ρε γαμώ το τι σας κάνουν έτσι μωρέ. 17η είναι μωρέ. Πίεσε. Άι, μπράβο. Σειρασίδα. Καλά φτάσει. Μπράβο, πάμε. Πατάμε το σκοτάδι.